Κάτσε να τραβήξω μία. Εσύ θα ζεσταθείς μετά να πάω στο απόγευμα. Μπροστάκι ήταν, μπροστάκι. Ναι, κάνεις κατευθείαν. Έλα, τραβά. Α, τραβά. Πρώτη μούρη θα σε έχω, πρώτη μούρη. Πρώτη μούρη. Άσο να δω, να δω. Αφού μου το ραντάρει το κεφάλι μου σήμερα. Σας πρόλαβα. Ω, αδερφέ μου! Καλά πάμε από εδώ. Πω, ευθεία. Ευθεία πάμε. Γράψε κάνει, γράψε κάνω, γράψε. Τι κάνετε, κυρία? Καλά είμαστε. Πώς είναι να είσαι μαμά? Ωραία. Ωραία. Μπράβο. Εσένα, θα δώσεις και τι κάνουμε. Καλά είναι. Ωραία.